Τι γίνεται? Dead Rising 3. Πρώτη φορά που παίζω. Έχω δει κάποια βίντεο και ξέρω ότι είναι αρκετά καλό παιχνίδι, ωραίο. Zombie Apocalypse φάση. Όχι, εντάξει. Άντε, πότε θα παίξουμε? Ωραία, το έκανα skip. Ωραία, το έκανε και αυτό skip. Πώς είμαι έτσι? Πώς το παίρνω? Μα το είναι. Άμα θέλει να το πάρει. Okay. More than that. That's better. Bust that thing down. Πού είναι τα ζόμπι? Wasn't too hard. Άρα φτιάρει. Να το φτιάρει. Μου αρέσουν αρκετά τα γραφικά, μπορώ να πω μέχρι τώρα. Να. Τι έγινε? Πάλι κάτι σημείο. Είδα και από καλά εντάξει, τι άντρες. Βαριέμαι τόσο πολύ τα cutscenes, συγγνώμη, τα σκυπάρω, αλλά... Πούντο! Πώς τρέχω? Shift. Και είναι λίγο δυνατό. Να το χαμηλώσω λίγο, εντάξει. Έγια. Άστα το. Μαλάκα, τρόμαξα. Η μαλακιά του. Έτσι. Αυτά είναι. Έτσι. Με το φτιάρι ρε μαλάκα, με το φτιάρι έτσι. Ποιος χρειάζεται όπλα? Μπορώ να πηδήξω, ωραία. Οπ. Να το. Μπαμ, έτσι. Τι είναι αυτό? Όλος τόσο. Όχι που θα αφήσω το Hunter normal. Ωραία, μισό λεπτό γιατί έχω πάρα πολύ sensitivity. Εκεί. Οκ, ναι, θέλω πολύ λίγο. Εδώ. Ωραία. Πάω από εδώ.
Α, κι άλλο κάτσι. Σκατά, έτσι όπως τα λες. Λοιπόν. Τι. Οκ, ναι. Αλλάξαμε τοποθεσία, χωρίς λόγο. Έτσι. Το φτιάρι ήταν. Οκ. Το φτιάρι εξαφανίστηκε χωρίς λόγο. Όχι, δεν είναι αυτό που θα πάει. Σόφισερ μαλάκα δεν μπορεί. Ναι, μην είστε. Σοφάνα όλοι ρε. Α, με επίτηδες που σοφάνα μου ρε, εντάξει. Νόμιζα ότι μπορούσα να τους σώσω, αλλά... αρχίδια. Τι είναι αυτά, όλα ζόμπι είναι. Γαμώ το σπίτι σου γαμώ. Jumpscare μου γαμώ. Όπα ένα μαχαίρι. Έτσι. Πώς πετάχτηκε έτσι μάλλον. Τι... Ναι, ο Ντούνικαν τώρα θα ψηφίσει και αυτός. Έτσι θέλω να φάω. Δεν πρέπει να πέσω κάτω, να πέσω κάτω την γάμισα. Όχι ρε μαλάκα. Κοίτα πόσο ηλίθεια είναι ρε φίλε τα ζώα. Νέβα. Μην σκάνε πράγματα από εδώ και από εκεί, εντάξει. Τι. Άγαμο. Α, να έτσι. Έλα, ο μπάτσος, νάτος. Α, μπορώ να τα σκάσω αυτά. Νομίζω μπορώ να τα σκάσω. Τι να τα κάνω τώρα αυτά που πέρα. Όχι ρε. Να του βλοκάτε. Θα δω. Δεν ξέρω τι κάνω τώρα. Θα δω. Σε λίγο θα είμαι χωρίς όπλο. Θα πάρω την μπάλα να πούμε την προσκοπή. Θα πάρω την μπάλα στους δυο να πούμε έτσι. Πούντι. Έλα ρε. Έμεινε χωρίς όπλο έτσι. Α, όχι έμεινε έτσι. Ναι, και τώρα έμεινα χωρίς όπλο. Α, ωραία, ένας αυτός. Πούτσο. Όχι. Θα ψοφήσω. Βοήθεια. Έλα το μαχαιράκι. Έρχονται μωρέ. Δεν σταματάνε να έρχονται έτσι. Έτσι πρέπει να το φάει. Α, ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, τι θέλω να πάω. Γιατί έκανε με το... δεν πάω. Πάμε. Ωραία, δεν έχει ζόμπι εδώ. Είναι και άλλοι άνθρωποι.
you guys were goners. Find anything? Maybe some. Καλά, εν τω μεταξύ έχουν βάλει στο παιχνίδι ότι πιο... Gotta get out of here, man. Δηλαδή όλοι φαίνονται σαν ψυχανόμαλοι. Don't have any. Me neither. Όλοι όμως. Sometimes you're better off though. Δεν καταφέραμε και το κάνανε έτσι. F. Αχα. Δεν είμαι σίγουρος ότι... Να τέλος πάντων... Πίσω. Πού πάμε? Εδώ. Ωου! Φάλει. Πήγαμε ίσως. Πρέπει να πάω. Τρέχα. Ω, αυτός έχει πιστόλι. Δώσ' μου το πιστόλι, μωρί. Μου το πιστόλι, να το. Αυτό τι? Ω, είναι και ηλεκτρικό. Πώς θα είναι αυτά? Πολύ γαμάτα αυτά. Αυτό που βγάζουν ηλεκτρισμό στην άκρη, να το. Πάτα. Άλλο. Πάμε. Ωχ, κάτι μου λέει. Πάμε. Ωραία, μάλλον, κοίτα τι γίνεται. Έτσι, έτσι. Λίγη κίνηση. Σοβαρά τώρα. Κολλάνε πάνω στο αμάξι και δεν μπορώ να το χωρίσω. Κοίτα εδώ τι γίνεται ρε παιδιά. Πάμε. Πετάγονται ρε, κοίτα το άλλο έχει κάτι στην λόγω. Ω, γαμώ. Α, την έσωσα δεν έκανα τίποτα. Ναι. Το κατεβαίνω εγώ πετυχαίνω. Θα σώσω και αυτή, να δω θα τη σώσω και αυτή. Είμαι καλός άνθρωπος. Είμαι καλός άνθρωπος, ναι. Άντε γαμώ, κομμένα. Τώρα το μεταξύ ακόμα και εντάξει έπεσε στο τέλος. Όπα. Ό,τι βλέπετε δεν είμαι πολύ καλός οδηγός. Ναι. Κάτι μου λέει σε λίγο το αυτοκίνητο καπούτ, αλλά... Ναι, βγάζει καπνός, ωραία. Όπα, πού πήγα? Ναι, πρέπει να πάω πίσω τώρα. Αχα, να το, θα σκάσει. Άχα. Όποια λόγω. Τι να δώσω? Α, έχω 3 μόνο πράγματα, ωραία, δεν θα δώσω τίποτα. Είναι αλήθεια, να το κάνω το άλλο. Πρέπει να περάσουμε στα ζώτη τώρα, ωραία. Ωραία. Ναι, φτάσαμε. Μόνο που ακόμα είναι καμιά κατοσταριά ζόμπι απ' έξω από την πόρτα, αλλά δεν πειράζει.
Όχι, δεν θα δω τώρα τα cutscene, βαριέμαι. Οκ. Έτσι, βγάλ' το. Έτσι, μπράβο. Έτσι το κάνει. Και ένα κινητό. Hey, wait! Hello, please. Can you help? We're trapped in a Oh, man, I can see your mouth moving, but I ain't hearing nothing. What? I can't hear you, man. Your mic is busted, dang it. I can hear you. You can see me, right? Can you help? Are you a cop? Am I a cop? Oh, that is a good one, man. I am a professional office sanitation management technician. No, I just Ναι, ran. μαλακίες. Δεν νομίζω να έχει νόημα να βλέπω καν τα cutscene. Goes nothing. Coming call. Nick, this hot little illegal chick over by the Ingleton Motel. Is she the pimp? Κι άλλο hand for... Αυτό. Έχω άλλο handgun. Αυτό. Πάρω το ένα, το άλλο πίντο. Δεν υπάρχει άλλο που πήρες, εντάξει. Τι βάρεσα. Οπ. Όχι, μεταλλικό κιόλας, μια χαρά, εντάξει. Όχι ρε φίλε, πλάκα κάνεις. Έχω και μπάλες. Πούντο. Έλα, θέλω να ρίξω μια μπάλα σε ένα ζόμπι. Έλα ρε, το χασά. Λακία. Πάμε να περάσουμε απέναντι. Ωραία. Αυτό. Ναι. Ouch. Ποιος είναι ο Bob? Έλα Bob. Έρχομαι να σε σώσω. Ναι, εγώ πάρα πολλά ζώδια. Κοιτάζω τώρα. Μέσα στο τέτοιο το μεταξύ. Ολόκληρος Παλαιστής να πούμε ότι μπορεί να... Κοίτα, κρατάει το όπλο και δεν κάνει τίποτα. Μπορώ να πάρω τα γάτια του Bob. Έλα, πάμε. Πάμε, έτσι. Έλα ρε. Έλα. Έτσι. Κάτω. Έτσι. Έλα, γάμος ξανά. Έλα. Ένα άπρικατ έτσι πάνω. Μπαμ. Έτσι. MMA γκλο... έλα. MMA. Πάμε τώρα βρώμικο ξύλο, έλα. Έτσι. Μπορώ να κάνω και βαράκια. Ή απλά τους βαράω με τα βαράκια. Όχι έτσι. Δεν κάνω βαράκια. Εν τω μεταξύ το σηκώνει με τόσο πολύ άνεση. Και το κλείνει, το κάνει έτσι πέρα εδώ. Πού είναι τα γάτια του box. Κάτι έχει εδώ πέρα πίσω, τι είναι αυτό? Blueprint. Με αυτά εδώ πέρα τώρα τα blueprint φτιάχνουμε διάφορα πράγματα. Είναι αρκετά ωραίο που το έχουμε κάνει. Δηλαδή ας πούμε... Να δω τώρα, δεν ξέρω που τα βλέπω τα blueprint. Να τα, open blueprints. Ωραία, ας πούμε... αυτό πήρα. Όχι, αυτό πήρα. Είναι MMA gloves και car exhaust. Να το, εδώ είναι. Πήγε μάλλον, θέλω να κάνω κάτι όμως. Και τώρα πατάω F.
αυτό. Μη με βαράς. Βάζω πούστου. Έτσι. Έτσι. Έτσι γαμάνε. Ναι, δεν σκοτώνει αυτό, αλλά δεν πειράζει. Όπου. Με αυτοκινητάκι ωραίο. Δηλαδή όλα αυτά τα μπλε είναι blueprints. Άκυρο μηχανάκι πέρα, μια χαρά, εντάξει. Αν και δεν νομίζω να είναι τόσο χρήσιμο το μηχανάκι, γιατί θα περνάω μέσα από ζόμπι και θα με πια. Στριπτιζάδικο, μάλλον. Δεν μπορώ να μπω μέσα, ρε. Το μιλάρε. Το φά. Τι είναι αυτό? Τι είναι το κίτρινο? Μπορώ να πω μέσα? Όχι. Καλά, φεύγω, παρέθηκα. Σοφά. Μπράβο. Πες μέσα μου, ωραία. Πάμε. Δεν μπορεί, ξέρω, να περάσει από ένα σύρμα, μπράβο. Έτσι, ναι, ναι, ναι. Μου γαμάνε το παπρίζ τώρα, κοίτα, κοίτα. Κοίτα, θα πιάσω κι άλλο. Έτσι, έτσι, έλα, έλα, μου γαμάει και αυτό το παπρίζ, κοίτα, κοίτα. Α, δεν του άρεσε. Θα σκάσει και αυτό το αυτοκίνητο σε λίγο το μεταξύ, αυτή η φάση. Την έσωσε υποτίθεται, εντάξει. Ξέρω εγώ, είναι ακόμα ζόμπι γύρω γύρω, αλλά λέει ότι την έσωσα. Έλα, ποιος θέλει να μου κάνει το παπρίζ, έτσι, έτσι, έλα, μπράβο, μπράβο. Έτσι. Εκεί έφυγε και αυτός. Πού πρέπει να πάω? Ouch. Εδώ πέρα μέσα. Τι είναι αυτό το αστεράκι? Α, όχι, μουστάκι, έλα. Έτσι, έτσι, έτσι. Ό,τι διατρία είναι αυτό, τι σκατά. Έχει ένα blueprint λέει κάπου εδώ, αλλά... Ναι, ψαλίδια, σχεδόν μπορώ ψαλίδια. Μπορώ να τα βαρέσω, μπορώ να τα βαρέσω μέσα από παράθυρο. Αυτό το αστέρι θέλω να δω τι είναι, τι σκατά είναι το αστέρι. Έτσι. Θέλει να με γαμίσει, μαλακιά. Τα ζόμπι είναι ψυχανόμαλα. Γαμάνε αμάξια, το έχετε δει κι εσείς, δεν το έχω δει μόνο εγώ. Ωραία, κάτσε να πάρω τώρα πιστόλι. Πάμε. Πώς καταθέλει, εκεί πάνω, πάνω. Τι είναι αυτό? Ηλεκτρική κιθάρα, όχι, εντάξει. Assault rifle. Αυτό όχι ρε. Σκάτα. Γάμω τη φωτιά σου, γάμω. Θέλω την ηλεκτρική κιθάρα. Στο γάμο το πιστολάκι. Ακούγεται το μεταξύ ήχος όταν το βαράω, Αντί να σπάσει καμιά χορδή. Να σπάσει, να κοπεί έστω. Μπορώ να σηκώσω αυτό το πράγμα και θα δω ρε μαλάκα. Ποιος είσαι ρε, ο Hulk? Ποια είναι αυτή που μένει? Cool painting, but you do know there's a zombie outbreak going down, right? Get a clue and mind your own business. Don't mess with me, okay? This is serious shit. Okay, whatever. Ναι, είσαι ώρα την μπράβος. So why don't you just get somewhere safe and finish it later? There won't be a later if I don't get this done.
Wait, who are you with? Huh? Are you a snitch? What? No, I'm not a snitch. What are you talking about? Snitch. Why is this so important? It's not for me, it's for people like me, the ones who live off the grid because of those fascists. Έλα, έχει blueprint εκεί πέρα. Illegals? Wait, you mean this sign means there's a safe place nearby? Safe from zombies? Don't call me an illegal. Yes, that's why I have to finish, but my cannons are dry as shit. I need 3 more to get this done. Είναι πολύ έξυπνο. You mean spray paint? Cannons. That's cool. Sure, I'll try to get you 3. Πρέπει να τους φέρω 3 τέτοια. Γαμώ το πιτάνα μου. Θα τα βρω ρε. Θα τα βρω ρε. Οπ. Oh. Να πάω εκεί πέρα. Τι είναι αυτό, κι άλλο στο γράφει, κάτω εδώ. Θέλω να αμάξει. Εδώ πέρα. Zen Gardens. Πού είναι η Zen Gardens? Psycho Mission. Πάω να πει αυτό. LMG. Ω, φίλε μου. Πώς κάτα είναι τα Zen Gardens, υπάρχει map. Να το map and missions. Εδώ, Ωραία, πάμε εκεί πέρα. Θέλω αμάξι ρε φίλε. Αυτό εδώ πέρα ταξί, πάμε μέσα. Ναι, δεν μπορώ να δω. Ναι. Πραγματικά όμως αυτό το παιχνίδι τα ζόμπι δεν θέλουν να σε φάνε, θέλουν να σε γαμίσουν το μαλάκα. Ναι, πυροβολάνε κιόλας, πυροβολάνε, μπράβο έτσι. Δηλαδή, με ποια λογική γίνεται αυτό ρε παιδί μου, δηλαδή ας πούμε είσαι εκεί πέρα ζόμπι. Ωρε φίλε, τι να δώσω από αυτά τα 2. Θα δώσω τα χάτια. Shotgun. Δηλαδή, αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι αυτό έχει το γαμημένο όπλο. Γιατί να μην χρησιμοποιήσω όλες τις σφαίρες που δίνει ζόμπι. Βέβαια, έτσι δεν θα ήταν τόσο εύκολο για μένα. Αλλά λέω έτσι λίγο. Λογική το παιχνίδι. Ωχ! Πόσο γαμάτο. Πρέπει να σπάσω το τέτοιο όμως, Έτσι. Α, όχι ρε, δεν το φοράω. Απλά το σηκώνω έτσι. Φέρε το άλλο τώρα. Φέρε το άλλο από κάτω. Έσπασε! Τρέχα. Φέρε το ρόπαλο. Ρόπαλο. Ω, είναι τέτοιο. Έλα. Πάμε. Παμ! Έτσι. Πόσο γαμάτο είναι αυτό. Έτσι. Το πέ. Καλά, δώσ' μου λίγο να φάω. Ω, κιθάρες. Αυτή θέλω. Για μου. Ωραία, μπράβο, αυτή είναι το θέλω. Αυτή είναι. Τον μπάσο. Βασικά δεν ξέρω αν είναι μπάσο, έλεγε μπάσο κιθάρα τέλος πάντων. Δεν ξέρω καν πώς το λένε το μπάσο να κάνει με το ζήτηση σπίτι.
Αυτό είναι. Α, ωραία. Έτσι, ρε φίλε, έτσι. Δηλαδή, πώς γίνεται να κάνεις τόσο γρήγορο reload, ρε φίλε. Κάτσε με το άλλο τι κάνει. Α, πήρα φωτιά. Ouch. Να πάρει ο μπάτης εδώ πέρα. Δεν μπορώ να φάω. Έπεσε. Ναι. Αυτό, έτσι τα πετάω. Τα σκότωσε κιόλας. Κρεμάστρα, έτσι, γιόλο. Λοιπόν, μπορώ να φορέσει τέτοιο πράγμα. Αλλά όχι, δεν νομίζω, όχι. Μ' αρέσει πιο πολύ αυτό που φοράω τώρα. Τι είναι αυτό? Oh. Έτσι. Όχι ρε, μην το αφήνεις, κάτσε. Πάμε. Πάμε. Έλα. Λόμπι. Μπαμ. Μπαμ. Πάρ' το κάτω. Πάμε. Πόσο γάμα θα ήταν αυτό για ασπίδα? Κάπου. Όχι ρε, έσπασε ρε. Καλά, τέλος πάντων. Πάμε. Πάμε να μιλήσουμε εδώ πέρα. Έτσι ρε. Έτσι. Έτσι ανοίγει τις πόρτες. Ωραία. Εδώ τελειώνει παιδιά το πρώτο επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like, subscribe και τα λέμε.